Εδώ είναι η Fashion Street, ο δρόμος της μόδας για όποιους τους ενδιαφέρει. Όλο μαγαζιά έτσι με ρούχα, επώνυμα μάλλον, και διάφορα άλλα πράγματα. Ωραίος πεζόδρομος είναι για βόλτα κοντά στο σταθμό που μένουμε. Και μία Mercedes εδώ, έτοιμη στο κουτί της, όποιος ενδιαφέρεται να την πάρει, να την πάρει κατευθείαν μπορεί. Ένα ωραίο σημείο εδώ, από τα πολλά έτσι, με πράσινο παρκάκια που υπάρχουν στη Βουδαπέστη. Σήμερα έχει πολύ ζέστη εδώ, είναι 38 βαθμούς, αύριο ακόμα χειρότερα, θα φτάσει και 41. Εδώ είναι αφόρητος ο καύσωνας για τους ντόπιους, εμείς είμαστε συνηθισμένοι σε αυτά, αρκεί να έχουμε νεράκι και λίγο ίσιο. Και κάποιο ηρώο εδώ με τους τοπικούς ήρωες εδώ των Ούγγρων και το Hard Rock καφέ από εκεί απέναντι. Τώρα πήραμε το τραμ νούμερο 2, η πιο γραφική διαδρομή εδώ με τραμ, περνάει από όλα τα αξιοθέατα, από το κοινοβούλιο και σε πολύ κοντινή απόσταση τα βλέπεις όλα εδώ με αυτό, με το ίδιο εισιτήριο βέβαια, το κοινό εισιτήριο για όλα τα μέσα. Ήρθε και ο ελεγκτής μας, τα κοίταξε, είμαστε κομπλέ. Και εδώ είναι το πιο γνωστό σημείο ίσως της Βουδαπέστης, το εντυπωσιακό κοινοβούλιο.
Και εδώ ένα μνημείο, έτσι, αφιέρωμα σε αυτούς που έπεσαν το 1956 στις ταραχές που έγιναν εδώ στο χώρο του Κοινοβουλίου κατά της Σοβιετικής Ένωσης τότε, για να απελευθερωθεί εδώ η Ουγγαρία, να ανεξαρτοποιηθεί σαν χώρα. Καλά τα λέω? Μάλλον τότε. Ναι. Είχαν επιρροή μάλλον Σοβιετική Ένωση μετά. Ήταν εδώ η πλατεία όλη αυτή γεμάτη στασιαστές, ας πούμε, και οι Σοβιετικοί θα είχαν έρθει με τα τάγκς και σκότισαν αρκετό κόσμο. Και εδώ έχει γίνει το μνημείο, το υπόγειο αυτό. Εδώ τα διάσημα παπούτσια του Δούναβη που συμβολίζουν τα θύματα εδώ που πυροβολήθηκαν, εκτελέστηκαν από τους Γερμανούς και τους είχαν πετάξει μέσα στο ποτάμι στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είναι λίγο πιο κάτω από το Κοινοβούλιο. Και το δέντρο του Μάικλ Τζάκσον, αφιερωμένο στον Αμερικάνο τραγουδιστή και χορευτή αυτόν, το διάσημο. Και εδώ είναι το μάτι της Βουδαπέστης, παρόμοιο με το μάτι του Λονδίνου, αλλά πιο χαμηλό βέβαια. Μια μεγάλη ρόδα, βλέπεις από ψηλά τη θέα. Την έχουν πέσει όλοι στο γρασίδι τώρα για δροσιά. Έχει και διάφορα σημεία εδώ με νερό. Μπορείς να γεμίσεις και να πιείς το μπουκαλάκι κρύο. Είναι καλό το νερό βέβαια εδώ.